We've been going through Paul's letter to the Romans. Έχουμε μελετήσει από την αρχή την προς Ρωμαίους Επιστολή του Αποστόλου Παύλου. And today we get to chapter 5. Και σήμερα φτάνουμε στο κεφάλαιο 5. And I want to summarize the first 4 chapters for you. Θέλω να σας κάνω μια σύνοψη των πρώτων 4 κεφαλαίων. So far, Paul has said, μέχρι σήμερα ο Απόστολος Παύλος έχει πει in the first 2 chapters that no one will be declared righteous. Στα πρώτα 2 κεφάλαια έχει πει ότι κανένας δεν θα διακηρυχθεί δίκαιος. Not the pagan, ούτε οι ειδωλάτρες, not the religious, ούτε οι θρησκευόμενοι, not the moral, ούτε οι ηθικοί, because through the law we have all become conscious of our own sin. Επειδή μέσα από τον νόμο όλοι έχουμε συνειδητοποιήσει την δική μας αμαρτωλότητα. And this becomes a problem. Και αυτό γίνεται πρόβλημα. Because God has declared wrath on sin. Επειδή έχει διακηρύξει ο Θεός την δική του οργή πάνω στην αμαρτία. But we cannot think of God like we think of ourselves. Δεν μπορούμε όμως να σκεφτούμε τον Θεό όπως σκεφτόμαστε τον εαυτό μας. When we get angry as humans, we get vengeful. Όταν εμείς οργιζόμαστε σαν άνθρωποι, θέλουμε εκδίκηση. It is an emotional anger. Είναι ένας μια συναισθηματική οργή. But God is not mean-spirited like us. Ο Θεός όμως δεν έχει κακή διάθεση όπως έχουμε εμείς. It is a legal standing. Είναι μια νομική υπόσταση. Sin must be paid for. Η αμαρτία έχει τιμωρία που πρέπει να πληρωθεί. Either you must pay for your sins, είτε πρέπει εσύ να πληρώσεις τις δικές σου αμαρτίες, or someone else must pay. ή κάποιος άλλος πρέπει να τις πληρώσει. But sin must be paid for. Αλλά η αμαρτία πρέπει να πληρωθεί. So it is a legal standing. Οπότε είναι μια νομική κατάσταση. It is God's law. Είναι ο νόμος του Θεού. So it is a bleak, black picture of the human condition. Είναι μια πολύ σκοτεινή, άσχημη εικόνα της ανθρώπινης κατάστασης. But then in chapter 3, verse 21, everything changes. Αλλά στο κεφάλαιο 3 και εδάφιο 21, τα πάντα αλλάζουν. When Paul says that the righteousness of God has been revealed. Όταν ο Παύλος λέει ότι η δικαιοσύνη του Θεού έχει αποκαλυφθεί. Now this word righteousness can also be translated justification. Η λέξη αυτή δικαιοσύνη μπορεί να μεταφραστεί επίσης ως δικαίωση. So you can read chapter 1 verse 17 as the justification of God has been revealed to us. Οπότε μπορούμε να διαβάσουμε το κεφάλαιο 1 και το εδάφιο 17 ότι η δικαιοσύνη του Θεού έχει εκπληρωθεί, έχει ικανοποιηθεί. So, God pays the legal fine, έτσι ώστε ο Θεός πληρώνει το νομικό πρόστιμο for our sin για τις δικές μας αμαρτίες by providing a perfect record, προμηθεύοντας μια τέλεια αναφορά για τις δικές μας αμαρτίες. You remember this idea of a perfect record. Θυμάστε αυτή την ιδέα για το καθαρό ποινικό μητρό. If you want to apply for a job, αν θέλεις να πάρεις μια δουλειά, you present your resume to the employer. Δίνεις το βιογραφικό στον εργοδότη. And you list all of your accomplishments. Και γράφεις όλα τα κατορθώματά σου. And if you're good enough, you get the job. Και αν είσαι αρκετά καλός, θα σου δώσει τη δουλειά. If you want to get another degree in graduate school, αν θέλεις να πας μεταπτυχιακή σχολή και να πάρεις άλλο ένα πτυχίο, you present your academic record. Παρουσιάζεις το ακαδημαϊκό σου μητρό. And if your grades are good enough, then you get in. Και αν οι βαθμοί σου το δικαιολογούν, θα μπεις. But God also requires a record of us. Αλλά και ο Θεός από εμάς ζητάει ένα μητρό. I think of my own record. Εγώ σκέφτομαι το δικό μου το μητρό. I would not want to present it to God. Δεν θα ήθελα εγώ να παρουσιάσω το δικό μου το μητρό στο Θεό. It is not a good record. Δεν είναι καλό μητρό. I have failed and failed and failed. Έχω αποτύχει, έχω πέσει
έχω πολλές αποτυχίες. To put it more accurately, Για να το πούμε πιο έτσι, με περισσότερη ακρίβεια, I have sinned and sinned and sinned. έχω αμαρτήσει. The good news Τα καλά νέα is that God has provided a record for us. είναι ότι ο Θεός μας έχει προσφέρει ένα μητρό για μας. He takes your record and he crumples it up and he throws it away. Παίρνει το δικό σου μητρό, το μαζεύει και το πετάει. And he gives you the perfect record of Jesus. Και σου δίνει ένα καθαρό και τέλειο μητρό του Ιησού. And when a person truly realizes this Και όταν ο άνθρωπος συνειδητοποιήσει αυτό και το καταλάβει and takes this message to heart και παίρνει στην καρδιά του αυτό το μήνυμα and receives the righteous record of Jesus και όταν δεχθεί το δίκαιο μητρό του Ιησού and repents of their own righteous record, και το πρόσωπο αυτό μετανοεί για το δικό του μητρό δικαιοσύνης, this person becomes a believer in Jesus. αυτό το άτομο γίνεται πιστός στον Χριστό. They become a Christian. Γίνεται χριστιανός. A good definition of a Christian Ένας καλός ορισμός για τον χριστιανό is someone who has accepted the righteousness of Jesus in their own righteousness. Μια υπενθύμηση, σήμερα το βράδυ συνεχίζουμε την σύμπερδετη μας στο βιβλίο Δευτερονόμιο και έχουμε φτάσει στο 21ο κεφάλαιο. Όταν ξεκινήσαμε πριν μερικούς μήνες στο 6ο κεφάλαιο δεν ήξερα μέχρι πού θα φτάσουμε. Αλλά βλέπουμε ότι είναι πάντα επίκαιρος ο λόγος του Θεού και το παλιό αυτό βιβλίο μας ενθαίει και μας βοηθάει. Σήμερα όμως είναι η τελευταία μέρα για λίγο που θα είναι 7 η ώρα και απογευματινή μας συνάντηση, επειδή την ερχόμενη Κυριακή 21 του Ιουλίου αρχίζει το θερινό σινεμά που θα έχουμε στο μπαλκόνι τις διάφορες ταινίες για την ερχόμενη Κυριακή. Είναι με μυθιστόρημα τα χρονικά της Νάνιας, το Λογκάρι, η Μαγισσία και η Τουλάπα, αλλά μέσα στα βιβλία του C.S. Lewis έχει κρύψει πάρα πολλές όμορφες μεταφορικές εικόνες. Και εκεί βλέπουμε τη μάχη ανάμεσα στο καλό και στο κακό και βλέπουμε αυτά σημαντικά πνευματικά μαθήματα. Και μπορείτε να πάρετε και το έντυπο αυτό, την καρτούδα, για να προσελκύσετε και γνωστούς και φίλους. Έχουμε μια ωραία σειρά από ταινίες. Έμαθα από μία νύχτα με τον Βασιλιά, ταινία για το βιβλίο της Εστήρ, έμαθα μια πληροφορία που δεν είχα συσχετίσει μέσα στην παλιά τεχνική για την εξέλιξη της ιστορίας του λαού του Θεού. Οπότε όλα αυτά είναι χρήσιμα και από την ερχόμενη Κυριακή το απόγευμα δεν θα έχουμε στις 7, θα έχουμε στις 8.30 την συνάντηση, επειδή στο μπαλκόνι θέλουμε να βραδιάσουμε, να έχουμε σκοτάδι για να δούμε τις ταινίες. Τώρα για την ανάγνωση της γραφής, Γιάννη, να μας διαβάσεις μία διαπίστωση, μια πληροφορία. Η μετάφραση της Προς Ρωμαίους Επιστολής που διαβάζουμε σήμερα είναι έργο, είναι κόπος αγάπης του αδελφού μας Κώστα Στεφανή, ο οποίος χρόνια έχει δαπανίσει στην υπηρεσία του Κυρίου και αγαπάει τον Λόγο του Θεού και έχει αποδώσει όλη την Προς Ρωμαίους Επιστολή. Αν ενδιαφέρεται κάποιος, μπορώ να τυπώσω ένα τεύχος για να διαβάσετε όλη την Προς Ρωμαίους Επιστολή. Αλλά η ανάγνωση σήμερα είναι δική του μετάφραση που έχει έτσι εξοικειωθεί με την αρχαία γλώσσα και είναι απλά αν προσπαθείτε να το βρείτε στη μετάφραση του Παύλα ή στη μετάφραση της Βιβλικής Εταιρείας είναι λίγο αλλιώτικη, είναι στη μετάφραση μεν και κατανοητή. Έλα Γιάννη να μας διαβάσεις. Από την Προς Ρωμαίους Επιστολή, κεφάλαιο 5, εδάφιο 11. Ένα μέτρο. Θρίαμβος της πίστης μέσα στη διδασκαλία. Αφού λοιπόν έχουμε δικαιωθεί με την πίστη αυτή και έχουμε ειρήνη με τον Θεό μέσω του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, που με Αυτόν μπήκαμε και πήραμε τη χάρη Του, που βρισκόμαστε και έχουμε καύχηση στην ελπίδα της δόξας του Θεού. Και όχι μόνο αυτό,
Αλλά έχουμε καύχηση ακόμα και στις στεναχώριες και στις θλίψεις και στα παθήματα, γιατί ξέρουμε ότι η στεναχώρια φέρνει υπομονή και η υπομονή δοκιμή και η δοκιμή ελπίδα. Και η ελπίδα δεν ντροπιάζει, γιατί η αγάπη του Θεού είναι αδειασμένη μέσα στις καρδιές μας με το Άγιο του Πνεύμα που μας έδωσε. Ο Χριστός στη θέση μας. Γιατί ο Χριστός, όταν ακόμα εμείς ήμασταν αμαρτωλοί και άρρωστοι, εκείνος πέθανε όταν ήρθε η ώρα για τους ασεβείς και τους αμαρτωλούς. Γιατί για ένα δίκαιο, ίσως κάποιος να τολμήσει να θυσιάσει τη ζωή του για κάποιο καλό που αυτός νομίζει. Όμως ο Θεός έδειξε την αγάπη του, γιατί ενώ εμείς ήμασταν άσωτοι και αμαρτωλοί, ο Χριστός πέθανε για εμάς. Πολύ περισσότερο. Τώρα που δικαιωθήκαμε με το αίμα του, θα σωθούμε από τη δίκαιη κρίση του. Γιατί αν και είμαστε εχθροί του, αγαπηθήκαμε φιλικά με τον Θεό, με το θάνατο του Υιού του. Πολύ δε περισσότερο θα σωθούμε με τη ζωή του. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και έχουμε κάθιση στον Θεό μέσω του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, που με Αυτόν πήραμε τη σωτηρία και τη συμφιλίωση με τον Θεό. Το στενό του Κυρίου. We've been going through Paul's letter to the Romans, Έχουμε μελετήσει από την αρχή την Προς Ρωμαίους Επιστολή του Αποστόλου Παύλου and today we get to chapter 5. και σήμερα φτάνουμε στο κεφάλαιο 5. And I want to summarize the first 4 chapters for you. Θέλω να σας κάνω μια σύνοψη των πρώτων 4 κεφαλαίων. So far, Paul has said Μέχρι σήμερα ο Απόστολος Παύλος έχει πει in the first 2 chapters that no one will be declared righteous. Στα πρώτα 2 κεφάλαια έχει πει ότι κανένας δεν θα διακηρυχθεί δίκαιος. Not the pagan, Ούτε οι ειδωλάτρες, not the religious, ούτε οι θρησκευόμενοι, not the moral, ούτε οι ηθικοί, because through the law we have all become conscious of our own sin. επειδή μέσα από τον νόμο όλοι έχουμε συνειδητοποιήσει την δική μας αμαρτωλότητα. And this becomes a problem Και αυτό γίνεται πρόβλημα, because God has declared wrath on sin. επειδή έχει διακηρύξει ο Θεός την δική του οργή πάνω στην αμαρτία. But we cannot think of God like we think of ourselves. Δεν μπορούμε όμως να σκεφτούμε τον Θεό όπως σκεφτόμαστε τον εαυτό μας. When we get angry as humans, we get vengeful. Όταν εμείς οργιζόμαστε σαν άνθρωποι, θέλουμε εκδίκηση. It is an emotional anger. Είναι ένας μια συναισθηματική οργή. But God is not mean-spirited like us. Ο Θεός όμως δεν έχει κακή διάθεση όπως έχουμε εμείς. It is a legal standing. Είναι μια νομική υπόσταση. Sin must be paid for. Η αμαρτία έχει τιμωρία που πρέπει να πληρωθεί. Either you must pay for your sins, Είτε πρέπει εσύ να πληρώσεις τις δικές σου αμαρτίες, or someone else must pay. ή κάποιος άλλος πρέπει να τις πληρώσει. But sin must be paid for. Αλλά η αμαρτία πρέπει να πληρωθεί. So it is a legal standing. Οπότε είναι μια νομική κατάσταση. It is God's law. Είναι ο νόμος του Θεού. So it is a bleak, black picture of the human condition. Είναι μια πολύ σκοτεινή, άσχημη εικόνα της ανθρώπινης κατάστασης. But then in chapter 3, verse 21, everything changes. Αλλά στο κεφάλαιο 3 και εδάφιο 21, τα πάντα αλλάζουν. When Paul says that the righteousness of God has been revealed. Όταν ο Παύλος λέει ότι η δικαιοσύνη του Θεού έχει αποκαλυφθεί. Now this word righteousness can also be translated justification. Η λέξη αυτή δικαιοσύνη μπορεί να μεταφραστεί επίσης ως δικαίωση. So you can read chapter 1 verse 17 as the justification of God has been revealed to us. Οπότε μπορούμε να διαβάσουμε το κεφάλαιο 1 και το εδάφιο 17 ότι η δικαιοσύνη του Θεού έχει εκπληρωθεί, έχει ικανοποιηθεί. So God pays the legal fine Έτσι ώστε ο Θεός πληρώνει το νομικό πρόστιμο for our sin για τις δικές μας αμαρτίες by providing a perfect record
προμηθεύοντας μια τέλεια αναφορά για τις δικές μας αμαρτίες. You remember this idea of a perfect record. Θυμάστε αυτή την ιδέα για το καθαρό ποινικό μητρό. If you want to apply for a job, αν θέλεις να πάρεις μια δουλειά, you present your resume to the employer. Δίνεις το βιογραφικό στον εργοδότη. And you list all of your accomplishments. Και γράφεις όλα τα κατορθώματά σου. And if you're good enough, you get the job. Και αν είσαι αρκετά καλός, θα σου δώσει τη δουλειά. If you want to get another degree in graduate school, αν θέλεις να πας μεταπτυχιακή σχολή και να πάρεις άλλο ένα πτυχίο, you present your academic record. Παρουσιάζεις το ακαδημαϊκό σου μητρό. And if your grades are good enough, then you get in. Και αν οι βαθμοί σου το δικαιολογούν, θα μπεις. But God also requires a record of us. Αλλά και ο Θεός από εμάς ζητάει ένα μητρό. I think of my own record. Εγώ σκέφτομαι το δικό μου το μητρό. I would not want to present it to God. Δεν θα ήθελα εγώ να παρουσιάσω το δικό μου το μητρό στο Θεό. It is not a good record. Δεν είναι καλό μητρό. I have failed and failed and failed. Έχω αποτύχει, έχω πέσει, έχω πολλές αποτυχίες. To put it more accurately, για να το πούμε πιο με περισσότερη ακρίβεια, I have sinned and sinned and sinned. Έχω αμαρτήσει, έχω αμαρτήσει, έχω αμαρτήσει. The good news καλά νέα is that God has provided a record for us. Είναι ότι ο Θεός μας έχει προσφέρει ένα μητρό για μας. He takes your record and he crumples it up and he throws it away. Παίρνει το δικό σου μητρό, το μαζεύει και το πετάει. And he gives you the perfect record of Jesus. Και σου δίνει ένα καθαρό και τέλειο μητρό του Ιησού. And when a person truly realizes this, και όταν ο άνθρωπος συνειδητοποιήσει αυτό και το καταλάβει, and takes this message to heart, και παίρνει στην καρδιά του αυτό το μήνυμα, and receives the righteous record of Jesus, και όταν δεχθεί το δίκαιο μητρό του Ιησού, and repents of their own righteous record, και το πρόσωπο αυτό μετανοεί για το δικό του μητρό δικαιοσύνης, this person becomes a believer in Jesus. Αυτό το άτομο γίνεται πιστός στον Χριστό. They become a Christian. Γίνεται χριστιανός. A good definition of a Christian ένας καλός ορισμός για τον χριστιανό is someone who has accepted the righteousness of Jesus in their own righteousness place. Είναι κάποιος που έχει αποδεχθεί τη δικαιοσύνη του Χριστού στην θέση της δικής του δικαιοσύνης. And now you have some new benefits. Και τώρα έχεις ορισμένα καινούρια ωφέλη. Some benefits of this new righteousness. Έχεις τα ωφέλη αυτής της καινούριας δικαιοσύνης. Some benefits, some realities of this new justification. Αυτά τα ωφέλη είναι πραγματικότητες της δικαίωσης αυτής. Now, why am I preaching about these benefits? Γιατί σας μιλάω για αυτά τα ωφέλη? There are two groups of people in this room. Υπάρχουν δύο ομάδες ανθρώπων μέσα στον χώρο αυτό. Many of you are Christians. Πολλοί από εσάς είστε χριστιανοί. But some of you may be struggling with the idea of becoming Christian. Αλλά ίσως μερικοί από εσάς αγωνίζεστε με την ιδέα του να γίνεις χριστιανός. You may say, well, this is fine for you, but for me, I haven't decided yet. Μπορεί να πεις, αυτό καλό είναι για σένα, αλλά εγώ δεν έχω αποφασίσει ακόμα. I want to encourage you Θέλω να σε ενθαρρύνω to think about these benefits that Christ offers. να σκεφτείς αυτά τα ωφέλη που προσφέρει ο Χριστός. I pray that this will be part of the drawing process of God's Spirit. Προσεύχομαι να γίνει αυτό ένα μέρος της έλξης που κάνει ο Χριστός για να σε ελκύσει στον ίδιο. So now we are all caught up. Τώρα έχουμε καταλάβει το προηγούμενο και που βρισκόμαστε. And we are in chapter 5, verse 1 and 2. Και βρισκόμαστε στο κεφάλαιο 5, τα πρώτα δύο εδάφια. Now, the first two verses of chapter 5 τα πρώτα δύο εδάφια στο πέμπτο κεφάλαιο list three realities of your new justification if you are a believer. Αναφέρουν τρεις πραγματικότητες της καινούριας δικαίωσης αν είσαι πιστός.
The first is peace with God. Το πρώτο είναι η ειρήνη με τον Θεό. The second is access to grace. Το δεύτερο είναι η πρόσβαση στην χάρη. And the third is the hope of the glory of God. Και το τρίτο είναι η ελπίδα της δόξας του Θεού. Peace with God. Ειρήνη με τον Θεό. Now, peace with God is not the same as the peace of God. Η ειρήνη με τον Θεό δεν είναι το ίδιο πράγμα με την ειρήνη του Θεού. Because we sin, God has declared war on sin. Επειδή εμείς αμαρτάνουμε, ο Θεός έχει κηρύξει πόλεμο εναντίον της αμαρτίας. The peace of God is a calmness of the heart. Η ειρήνη του Θεού είναι μια ηρεμία στην ψυχή, στην καρδιά μας. We cannot have this calmness of the heart that God gives until we have peace with God. Δεν μπορούμε να έχουμε την ειρήνη του Θεού που μας ησυχάζει και μας ηρεμεί την ψυχή πριν έχουμε ειρήνη με τον Θεό. And until you become a believer, you have one adversary. Και πριν πιστέψεις, έχεις ένα μόνο εχθρό. This adversary is God. Αυτός ο εχθρός είναι ο Θεός. But he is a benevolent and kind and merciful enemy. Αλλά είναι εχθρός καλός, είναι στοργικός και μας αγαπάει. And he wants to draw you to himself. Και θέλει να μας ελκύσει στον εαυτό του. It is the picture of a kitten in a stream. Είναι η εικόνα αυτή μιας γατούλας που βρίσκεται μέσα σε ένα ποτάμι. This kitten is stuck on a rock. Έχει κολλήσει αυτή η γατούλα πάνω σε μια πέτρα. And the water is rushing around. Και τα νερά τρέχουν γύρω του. Some boys come to the stream and they see the kitten. Έρχονται μερικά αγόρια στο ποτάμι και βλέπουν αυτή την γατούλα. And they want to rescue the kitten. Και θέλουν να γλιτώσουν, να σώσουν την γατούλα. And so they try to get to the kitten. Και προσπαθούν να φτάσουν μέχρι την γάτα. But the kitten scratches and tries to bite them. Αλλά η γατούλα παλεύει και προσπαθεί να ταλαιπωρήσει τα παιδιά. And because the cat is frightened. Επειδή φοβάται η γατούλα. So finally, one of the boys just bears it and takes the scratches and pulls the kitten out. Και έτσι τελικά ένα από τα αγόρια ανέχεται τις γρατζουνιές και τις δυσκολίες και πιάνει την γατούλα. Some of you in this room today may be like that kitten. Μερικοί από εσάς στην αίθουσα αυτή σήμερα μπορεί να μοιάζετε με την γατούλα αυτή. You view God as an enemy, Βλέπετε τον Θεό σαν εχθρό, but really He's trying to save you. αλλά προσπαθεί αυτός να σε σώσει. We must have peace with God. Πρέπει να έχουμε ειρήνη με τον Θεό. I like the way that Tim Keller puts it. Μου αρέσει ο τρόπος που το λέει ο Tim Keller, ένας ιεροκήρυκας. In his book on Romans, Έχει γράψει ένα βιβλίο για την Προς Ρωμαίους Επιστολή and I'll read this section. και θα διαβάσω αυτό το κομμάτι. Peace with God means that until salvation, there's a war going on. Η ειρήνη με τον Θεό σημαίνει ότι μέχρι τη σωτηρία υπάρχει ένας πόλεμος που διεξάγεται ανάμεσα στον Θεό και σε εμάς. Between God and us. When we disobey God, two things happen. Όταν παρακούουμε στον Θεό, δύο πράγματα λαμβάνουν χώρα. The first is that when you sin, you not only break His law, but you assume the right or authority to do so. Το πρώτο πράγμα που συμβαίνει είναι ότι όταν αμαρτάνεις, όχι μόνο παραβιάζεις τον νόμο του Θεού, αλλά αποδέχεσαι το δικαίωμα ή την εξουσία να το κάνεις αυτό. You claim kingship over yourself and your world. Ισχυρίζεσαι ότι εσύ είσαι ο βασιλιάς για τον εαυτό σου και για τον κόσμο σου. But God claims kingship over the same thing. Αλλά ο Θεός απαιτεί την βασιλικότητα πάνω στα ίδια ακριβώς πράγματα. Whenever two parties claim absolute kingly control over something, there is war. Όταν δύο ενότητες διεκδικούν την βασιλεία πάνω στο ίδιο πράγμα, υπάρχει πόλεμος. That's the first thing. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα. The second is that our disobedience means that God has a problem with us. Το δεύτερο πράγμα σημαίνει ότι
Η ανυπακοή μας σημαίνει ότι ο Θεός έχει πρόβλημα μαζί μας. It's not just that we are hostile to Him. Δεν είναι απλά ότι εμείς έχουμε μια εχθρική στάση απέναντι Του. Paul has already told us that God's wrath is upon us. Ο Παύλος ήδη μας έχει πει ότι η οργή του Θεού έχει πέσει επάνω σε εμάς. But as we saw in Romans 1, God's anger is not the same as ours. Αλλά όπως είδαμε στην Προς Ρωμαίους Επιστολή πρώτο κεφάλαιο, ο θυμός του Θεού δεν είναι ίδιος με το θυμό το δικό μας. It is not vengeful or vindictive, it is legal. Δεν είναι εκδικητικός, αλλά είναι νομικός. There is a sentence on us. Υπάρχει μια καταδίκη πάνω σε εμάς. It cannot just be discarded. Και δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. The debt cannot be wished away. Δεν μπορούμε με τις ευχές να διώξουμε το χρέος μας. So, with justification, Και έτσι με την δικαίωση, this is discarded. Αποβάλλεται το χρέος μας. And we do have peace with God Και έχουμε ειρήνη με τον Θεό. because of Jesus' death on the cross. Εξαιτίας του θανάτου του Ιησού πάνω στο σταυρό. The war is over for those who will repent. Έχει τελειώσει ο πόλεμος